καλησπέρα. Θα σας πω για ένα σκηνικό που έγινε στην Ιταλία. Γιατί καθόμαστε και κράζουμε τον ελληνικό τουρισμό ότι εμείς τους κλέβουμε, τους φάζουμε. Εγώ είμαι στο εξωτερικό 4 χρόνια, δεν είμαι 30 χρόνια. Αλλά έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα, έχω δει πάρα πολλά πράγματα και μπορώ να έχω μια άποψη πολύ σχετική. Δεν το παίζω σχετικό, ούτε το παίζω τα ξέρω όλα. Εγώ θα σας πω με βάση αυτά που μου έχουν συμβεί σε μένα και θα σας πω ένα σκηνικό το οποίο σας το πω για να αποφύγετε τέτοιες καταστάσεις. Και πολύ απλά για να δείτε ότι δεν είναι η Ελλάδα η τόσο κακιά χώρα που νομίζουν και έτσι πως την έχουν μεταφράσει κάποιοι. Υπάρχουν πολύ χειρότερα. Είτε είναι θέμα εγκληματικότητας, είτε είναι θέμα οικονομικά, είτε είναι θέμα πολιτισμού, λαού και πάει λέγοντας. Φαγητού που είμαστε πρώτοι, δεν το συζητάω με καμία χώρα που έχω πάει, είτε είναι Ιταλία, Γαλλία, το ελληνικό φαγητό δεν το έχω βρει πουθενά. Θα σας πω το εξής. Είμαστε πρώτοι και να υποστηρίζετε τη χώρα και να τη σέβεστε και να στηρίζετε και να μην κλέβετε καθόλου το κράτος και να το υποστηρίζετε ό,τι και να έχουμε, να είστε φερέγγοι, γιατί με τη φερεγγιότητα πάνε όλα μπροστά. Λοιπόν, γιατί τι κάνουν αυτοί, οι φερέγγοι είναι, δεν κάνουν κάτι άλλο. Οι Γερμανοί τι νομίζω ότι κάνουν, φερέγγοι είναι. Λοιπόν, θα σας πω ένα σκηνικό που έπαθα εγώ, παιδιά, στη Βόρεια Ιταλία και πολύ απλά θα καταλάβετε πολλά από αυτό που θα σας πω. Πάω στη Βόρεια Ιταλία, νοικιάζει η κοπέλα μου ένα δωμάτιο. Έλεγε το δωμάτιο ότι είναι δίκλινο για ένα άτομο. Το έκλεισε η κοπέλα μου τέλος πάντων για αυτήν, αλλά ήταν δίκλινο. 70 ευρώ. 70 και 70, 140. Πλήρωσε 140 ευρώ. Τον πλήρωσε με κάρτα, συν κάτι ΦΠΑ, κάτι τέτοια, βγήκα 150 ευρώ νομίζω. Πάω την άλλη μέρα. Συν ότι αυτή με κοίταζε με κόζαρε περίεργα, η μάνα του, κάτι περίεργα μια γιαγιά και στη Βόρεια Ιταλία σε ένα ό,τι να είναι ξενοδοχείο. Αυτός πολύ περίεργος έρχεται και μου λέει: αν θες να μείνεις, μου λέει και αυτά, θέλω τα στοιχεία σου, δεχτώ κανονικά, normal, ok. Που κανονικά το ξενοδοχείο ένας δίνει ταυτότητα, αλλά επειδή πήγα πιο μετά το θεώρησα normal, έτσι. Μου λέει είναι 17 μια μέρα να μείνεις εδώ. Γιατί για ένα βράδυ εγώ θα πήγαινα. Δεν πήγα από την πρώτη μέρα, έμεινε μόνη της. Δεύτερη μέρα πήγα εγώ. Τέλος πάντων το δίνω. Πάω το πρωί, του δίνω την κάρτα, του λέω 17 ευρώ. Όχι, βασικά μου στο αμάξι πάει η κοπέλα, μου δίνει 17 ευρώ, μου λέει έλα λίγο ρε κίμωνα, πάω εκεί. Μου λέει 70. Του λέω ρε φίλε, 17, σε ρώτησα 3 φορές 17. Μου λέει 17. Όχι, μου λέει. Μα ρε φίλε, πώς είναι εγώ να είμαι στο αμάξι, κοπέλα μου αλλού και να κάναμε. Συνεννόηση, τι είμαστε ρε φίλε, πού ζούμε, στο Μεσαίωνα. Του εξηγώ ότι και με το ένα του δείξα και το booking, τη αποδείξει το ένα και το άλλο. Τελικά μου λέει, άντε μου λέει 40 ευρώ. Μου λέει για αστυνομία, σου λέει φέρνει την αστυνομία εδώ. Για μαύρα λεφτά, του λέει μα πα να κλέψει. Στο τέλος η μάνα του Ιταλίδα και αυτός είχαν σκύψει το κεφάλι και δεν μιλάγανε. Ντροπή πραγματικά στους Ιταλούς και στους Γερμανούς που νομίζουν είμαστε χαζοί. Αυτοί είναι οι χαζοί, αυτό κάνουν λάθος και ερχόμαστε πάλι.